Ως ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάς τις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρες τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίες τας ενίας ημών, ένεκεν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφηση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέκησης μας περασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τα πνεύματων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον, φυλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την καταπαύση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, συν ο Θεός ημών, ο κατά βάσης άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός, και τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η μόνη αργή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος χύσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, πάντων των εν της ηρήσιμων αγκώσιν, υπερπίστεως και πατρίδος ημών, ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εξαιρέτως δε των πεσόντων, εν τη μάχη της Αγολινίτσης, δούλων του Θεού, Αμβροσίου Ιερομονάχου, Αλεξίου, Σπήλιου, Βασιλείου, Παναγιώτου, Αντωνίου, Αναστασίου, Δημητρίου, Δημητρίου, Ιωάννου Αναγνώστου, Δημητρίου, Ιωάννου Αναγνώστου,
Πέτρου, Γεωργίου, Ιωάννου και Γεωργίου, και υπέρ του συγχωρεθήνε αυτής, παν πνημέλημα εκουσιόντε και ακούσιον. Όπως Κυρίως ο Θεός τάξας ψυχάς αυτών εν θα είδη και οι αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών και άφηστον αυτής αμαρτίων, παρά Χριστό το θανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τας ψυχάς, τον κεκοιμημένο δούλο σου, πάντων, τον εν της ειρής ημών αγώσιν, υπερπίστεως και πατρίδος ημών ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εξαιρέτως δε των πεσόντων εν τη μάχη της Αγωληνίτσης, δούλων του Θεού, Αμβροσίου Ιερομονάχου, Αλεξίου, Σπήλιου, Βασιλείου, Παναγιώτου, Αντωνίου, Αναστασίου, Δημητρίου, Ιωάννου, Αναγνώστου, Δημητρίου, Ιωάννου, Αναγνώστου, Πέτρου, Γεωργίου, Ιωάννου και Γεωργίου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ούκ εστιν άνθρωπος ο ζήσετε κι ούχ αμαρτήσει, σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα, και ο νόμος σου αλήθεια του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ότι εσύ η Ανάστασης, η ζωή και η μακαρή ανάπαυσης των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, πάντων των εν της ειρής ημών αγώσιν, υπερπίστεως και πατρίδος ημών, ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εξαιρέτως δε των πεσόντων, εν τη μάχη της Αγωληνίτσης, δούλων του Θεού, Αμβροσίου Ιερομονάχου, Αλεξίου, Σπήλιου, Βασιλείου, Παναγιώτου, Αντωνίου, Αναστασίου, Δημητρίου, Ιωάννου Αναγνώστου, Ιωάννου Αναγνώστου, Πέτρου, Γεωργίου, Ιωάννου και Γεωργίου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν του ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζώπιο σου πνεύμα την ίν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σοι ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών. Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ανδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ανδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ανδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβου, του Αγίου και Δικαίου Φίλου αυτού Λαζάρου, του Τετραημέρου και πάντων των Αγίων και τας ψυχάς, των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού, πάντων των εν της ειρής ημών αγώσιν, υπερπίστεως και πατρίδος ημών ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εξαιρέτως δε των πεσόντων εν τη μάχη της Αγωληνίτσης, δούλων του Θεού, Αμβροσίου Ιερομονάχου, Αλεξίου, Σπήλιου, Βασιλείου, Παναγιώτου, Αντωνίου, Αναστασίου, Δημητρίου, Ιωάννου Αναγνώστου, Ιωάννου Αναγνώστου, Πέτρου, Γεωργίου, Ιωάννου και Γεωργίου, εν σκηνές δικαιών τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, και με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε λεήσος αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη,
η μνήμη αξιομακάριστη και έμοιες αδελφοί ημών, Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Αληθώς ανέστη ο Κύριος. Ας είναι αιωνία η μνήμη αυτών. Να είστε καλά.